Γεια σας παιδιά, τώρα θα δούμε πως παίζουμε. Ελπίζω ότι ώρα να βλέπετε αυτό το βίντεο να είστε καλά. Πάμε στο βίντεο. Κολλάει. Τώρα θα πατήσουμε αυτό το κουμπί για να ξαναπαίξουμε, να δούμε ένα βίντεο και μετά να ξαναπαίξουμε. Τώρα ξαναξεκινάμε. Είναι με τα τρένα, αν θέλετε κατεβάστε το κι εσείς. Να. Και πηδάς πάνω και... εντάξει. Και αυτό το